Καλοκαίρι του 1823. Δύο τεράστια Οθωμανικά ασκέρια, 20.000 άνδρες, κατηφορίζουν προς το Μεσολόγγι. Ανάμεσά τους, ο Μουσταΐς Πασάς της Σκόδρας με 10.000 επίλεκτους γκέκιδες και μυρδίτες Αλβανούς. Την ίδια στιγμή, το ελληνικό στρατόπεδο σπαράσεται από διχόνοια. Οι στερεοελλαδίτες οπλαρχηγοί αντιδρούν στον διορισμό του Σουλιώτη Μάρκου Μπότσαρη ως στρατηγού της Δυτικής Στερεάς. Ο Μπότσαρης, βλέποντας τον κίνδυνο, παίρνει μια γενναία απόφαση. «Σας ορκίζομαι πως κανένα αξίωμα δεν θέλω ούτε ζήτησα». Με αυτά τα λόγια, σκίζει το δίπλωμα στρατηγίας του. Τα διπλώματα δίνονται στις μάχες και δεν είναι γραμμένα στα χαρτιά, αλλά στις λεπίδες των σπαθιών. Μετά από αυτή την πράξη μετριοφροσύνης, τον ακολουθούν 1.250 πολεμιστές. Στις 5 Αυγούστου, η προφυλακή του εχθρού, 5.000 Τουρκαλβανοί υπό τον Τζελαλεντίν Μπέι, στρατοπεδεύει στο Κεφαλόβρυσο. Ο Μπότσαρης σχεδιάζει μια παράτολμη νυχτερινή επίθεση. Στέλνει κατασκόπους για αναγνώριση και προετοιμάζει τα παλικάρια του. Μεσάνυχτα 8 προς 9 Αυγούστου. Ο Μπότσαρης με 450 σουλιώτες εισβάλλει στο στρατόπεδο. Χρησιμοποιώντας έναν ευφυή πολεμικό δόλο, οι σουλιώτες μιμούνται τη γλώσσα και τα συνθήματα των αντιπάλων για να προκαλέσουν σύγχυση. Μέσα στο απόλυτο σκοτάδι, οι εχθροί αδυνατούν να τους ξεχωρίσουν, πιστεύουν ότι δέχονται επίθεση από δικούς τους και αρχίζουν να σφάζονται μεταξύ τους. Ο πανικός είναι ολοκληρωτικός. Ο Μπότσαρης, αν και τραυματισμένος, αναζητά τους πασάδες. Καθώς όμως υψώνει το κεφάλι του πάνω από έναν μαντρότυχο για να δει τον εχθρό, ένα θανατηφόρο βόλι τον βρίσκει στο δεξιμάτι. «Πατριώτες μου, χτυπήθηκα», προλαβαίνει να πει και ξεψυχά. Ο ξαδερφός του, Τούσιας Μπότσαρης, τον σκεπάζει με την κάπα του και τον παίρνει από τη μάχη. Η νίκη ήταν λαμπρή, με εκατοντάδες νεκρούς για τον εχθρό, αλλά ο αγώνας έχασε έναν από τους πιο ικανούς στρατηγούς του. Ο Μάρκος Μπότσαρης κυδεύτηκε στο Μεσολόγγι, με τα κανόνια της πόλης να ηχούν 32 φορές. Όσα και τα χρόνια του. Μάιος 1825. Ο Ιμπραήμ σαρώνει την Πελοπόννησο με φωτιά και τσεκούρι και ο φόβος των προσκυνοχαρτιών απλώνεται παντού. Ο Ιμπραήμ Πασάς, ένας στρατηγός εκπαιδευμένος στα ευρωπαϊκά πρότυπα, αδίστακτος και πανούργος, έχει αποβιβάσει χιλιάδες άνδρες. Οι Έλληνες, διχασμένοι από τον εμφύλιο, υφίστανται τη μία ήττα μετά την άλλη. Η σφακτηρία πέφτει και τα στρατηγικής σημασίας κάστρα του Παλαιόκαστρου και του Νεοκάστρου παραδίδονται στους Αιγυπτίους. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης βρίσκεται φυλακισμένος στην Ύδρα από την κυβέρνηση και ο στρατός στερείται τον φυσικό του ηγέτη. Ο Γρηγόριος Δίκαιος, ο Παπαφλέσας, τότε υπουργός εσωτερικών, καταλαβαίνει πως αν δεν υπάρξει αντίσταση, ο αγώνας τελείωσε. Εγκαταλείπει τον Ναύπλιο και παρά τις αντιρρήσεις των άλλων οπλαρχηγών, συγκεντρώνει 1.500 άνδρες και οχυρώνεται στο Μανιάκι Μεσσηνίας. 20 Μαΐου. Όταν οι στρατιώτες βλέπουν από την κορυφή του λόφου τις 6.000 λόγχες του Ιμπραήμ να πλησιάζουν, ο τρόμος κυριεύει το στρατόπεδο. 1.000 άνδρες εγκαταλείπουν τα ταμπούρια μέσα στη νύχτα. Ο Παπαφλέσας μένει με μόλις 500 πιστούς. «Εδώ θα πεθάνουμε», τους λέει. Ξέρει ότι η θέση είναι χαμένη, αλλά η θυσία τους είναι απαραίτητη για να ξυπνήσει το έθνος. Προτιμά τον θάνατο από την υποταγή. Η επίθεση είναι καταιγιστική. Το αιγυπτιακό πυροβολικό και το ιππικό σφυροκοπούν τα ελληνικά οχυρά. Η μάχη μετατρέπεται σε σώμα με σώμα. Οι Έλληνες πολεμούν μέχρι την τελευταία σφαίρα, μέχρι την τελευταία ανάσα. Ο Παπαφλέσας πέφτει ηρωικά στο πεδίο. Ο Ιμπραήμ, εντυπωσιασμένος από το σθένος του αντιπάλου του, διατάζει να βρουν το σώμα του, να το πλύνουν και να το στήσουν όρθιο. Λέγεται πως τον φίλησε στο μέτωπο, λέγοντας «Αν είχε η Ελλάδα 10 τέτοιους, δεν θα πατούσαμε ποτέ στο Μοριά». Όμως, δεν σταματά εκεί. Μετά τη νίκη του στο Μανιάκι, ο Ιμπραήμ προελάβνει στην ενδοχώρα και ανακαταλαμβάνει την Τριπολιτσά, ισοπεδώνοντας τα πάντα στο πέρασμά του. Η πτώση της Τριπολιτσάς και η θυσία στο Μανιάκι σοκάρουν τους Έλληνες. Η κυβέρνηση αναγκάζεται να αποφυλακίσει τον Κολοκοτρώνη για να σώσει την πατρίδα. Το Μανιάκι δεν ήταν απλώς μια ήττα, ήταν η σπίθα που σταμάτησε την ηττοπάθεια και κράτησε την Επανάσταση ζωντανή μέχρι την τελική δικαίωση. Πώς 480 Έλληνες κατάφεραν να σταματήσουν την υπεροπλία 6.000 ανδρών του Ιμπραήμ, τη στιγμή που η Επανάσταση φαινόταν να σβήνει. Σήμερα αναλύουμε τη μάχη που άλλαξε την ψυχολογία του αγώνα. Τη μάχη στους Μήλους της Αργολίδας, Ιούνιος 1825. Ο Ιμπραήμ Πασάς έχει ισοπεδώσει την Πελοπόννησο. Μετά την πτώση της σφακτηρίας και τη θυσία του Παπαφλέσα στο Μανιάκι,
ο Αιγυπτιακός στρατός προελάβνει ακάθεκτος προς τον ναύπλιο. Αν έπεφταν η Μήλη, η τελευταία αποθήκη τροφίμων και πυρομαχικών των Ελλήνων, ο δρόμος για την πρωτεύουσα θα ήταν ανοιχτός. Στην περιοχή βρίσκονται ο Δημήτριος Υψηλάντης, ο Μακρυγιάννης και ο Κωνσταντίνος Μαυρομιχάλης με μόλις 480 άνδρες. Ο Ιμπραήμ καταφθάνει με 6.200 στρατιώτες, ανάμεσά τους και το οργανωμένο από Γάλλους αξιωματικούς πεζικό του. Όταν ο Γάλλος ναύαρχος Δεριγνή προειδοποιεί τον Μακρυγιάννη ότι οι θέσεις τους είναι αδύνατες, εκείνος απαντά με την ιστορική φράση: «Είναι αδύνατες οι θέσεις κι εμείς, όμως είναι δυνατός ο Θεός που μας προστατεύει». Οι Έλληνες οχυρώνονται στους περιφραγμένους κήπους και στον πύργο των Μήλων. Οι επιθέσεις του Ιμπραήμ είναι κατά κύματα. Η μάχη είναι σώμα με σώμα. Ο Μακρυγιάννης τραυματίζεται σοβαρά στο χέρι, αλλά η άμυνα δεν σπάει. Η εμφάνιση ελληνικών πλοίων που άνοιξαν πύρα από τη θάλασσα προκάλεσε πανικό στους Αιγυπτίους. Για πρώτη φορά, ο αίτητος μέχρι τότε τακτικός στρατός του Ιμπραήμ αναγκάζεται σε υποχώρηση. Στους Μήλους, το ναύπλιο σώθηκε και το ηθικό των Ελλήνων αναστήθηκε. Ήταν η απόδειξη πως ο τακτικός στρατός δεν είναι αίτητος απέναντι σε αυτούς που δεν έχουν τίποτα να χάσουν. Εσείς πιστεύετε ότι η στρατηγική ή το πείσμα κρίνει έναν πόλεμο? Ο Γεώργιος Καραϊσκάκης παρέδωσε στην Αράχοβα το απόλυτο μάθημα στρατηγικής, μετατρέποντας μια ολόκληρη πόλη σε θανάσιμη παγίδα για τον επίλεκτο στρατό του Σουλτάνου. Νοέμβριος 1826. Ο γιος της Καλογριάς δεν περιμένει τον εχθρό. Τον προλαβαίνει, τον κυκλώνει και τον αναγκάζει να πολεμήσει υπό τους δικούς του όρους, σφραγίζοντας τη μοίρα 1.500 Τουρκαλβανών. Ενώ ο Μουσταφά Μπέης κατευθύνεται προς τα Σάλωνα για να ενισχύσει την πολιορκία της Αθήνας, ο Καραϊσκάκης, έχοντας άριστο δίκτυο πληροφοριών, προλαμβάνει τις κινήσεις του. Καταλαμβάνει τα υψώματα γύρω από την Αράχοβα και κλείνει τις διόδους. Όταν οι Τουρκαλβανοί εισέρχονται στην πόλη στις 18 Νοεμβρίου, βρίσκονται ήδη εγκλωβισμένοι. Ο Καραϊσκάκης οχυρώνει τα σπίτια και μετατρέπει τον οικισμό σε ένα αδιαπέραστο φρούριο. Οι εχθροί συμπτύσσονται στη θέση Λάκα, αλλά ο κλειός είναι απόλυτος. Ο Καραϊσκάκης αρνείται κάθε συμβιβασμό. Απαιτεί την παράδοση των όπλων και των λαφύρων. Η στρατηγική του υπομονή αποδεικνύεται μοιραία για τον εχθρό, καθώς μια σφοδρή χιονοθύελα χτυπά τις θέσεις τους, αφήνοντάς τους εξαθλιωμένους και παγωμένους πριν την τελική σύγκρουση. Στις 24 Νοεμβρίου, οι Τουρκαλβανοί επιχειρούν απεγνωσμένη έξοδο μέσα στο χιόνι. Η καταδίωξη είναι ανελαίητη. Ο Μουσταφά Μπέης πέφτει νεκρός και ο στρατός του διαλύεται ολοκληρωτικά. Από τους 1.500 άνδρες, ελάχιστοι γλιτώνουν, ενώ οι απώλειες των Ελλήνων είναι σχεδόν μηδαμινές. Για να σφραγίσει τη νίκη, ο Καραϊσκάκης στείνει στην είσοδο της Αράχοβας έναν λόφο από 300 κεφάλια εχθρών. Ένα σκληρό μήνυμα προς τον Κιουταχή ότι η στερεά Ελλάδα δεν έχει παραδοθεί. Η Επανάσταση πήρε παράταση ζωής. Η Αράχοβα θεωρείται η πιο άρτια επιχείρηση του Καραϊσκάκη. Ήταν η στρατηγική του διορατικότητα που έσωσε την Επανάσταση εκείνη τη στιγμή. Ήταν ελληνικό το βόλι που σκότωσε τον γιο της Καλογριάς, 23 Απριλίου 1827. Ο Γεώργιος Καραϊσκάκης πέφτει νεκρός στο Φάληρο. Λίγες ώρες μετά, η εξέλιξη των γεγονότων στον Ανάλατο θα σφράγιζε την τύχη της πολιορκίας της Αθήνας. Σύμπτωση ή ένα καλωστημένο σχέδιο εξόντωσης του κορυφαίου στρατιλάτη. Πάμε να δούμε την αλήθεια πίσω από τη μαύρη σελίδα του 21. Ο Καραϊσκάκης δεν ήταν ένας ακόμη οπλαρχηγός. Ήταν η στρατηγική ευφυΐα που κράτησε ζωντανή τη φλόγα στην Επανάσταση της Στερεάς. Μετά τη νίκη στην Αράχοβα, είχε γίνει ο απόλυτος ηγέτης. Ο γιος της Καλογριάς, ο άνθρωπος που μετέτρεψε άτακτα σώματα σε τακτικό στρατό, είχε ένα ξεκάθαρο πλάνο. Τον αποκλεισμό του Κιουταχή στην Αθήνα, μέσω ενός αργού, αλλά σίγουρου πολέμου φθοράς. Όμως, οι υποτιθέμενοι ξένοι σωτήρες είχαν άλλη γνώμη. 22 Απριλίου. Ένας τέος ακροβολισμός στο Φάληρο εξελίσσεται σε γενικευμένη συμπλοκή. Ο Καραϊσκάκης, αν και άρρωστος, ορμά στο πεδίο για να επιβάλλει την τάξη. Εκεί δέχεται μια σφαίρα στο υπογάστριο. Ποιος τον πυροβόλησε? Οι πηγές διχάζονται. Ήταν Τούρκος από το βάθος ή, όπως υποστηρίζουν πολλοί ιστορικοί, η σφαίρα ήρθε από φίλιο χέρι. Ο ίδιος ο Καραϊσκάκης, ξεψυχώντας, φέρεται να είπε: «Ξέρω εγώ ποιος με πλήγωσε. Αν ζήσω, του το ανταποδίδω. Αν πεθάνω, ας το βρει από τον Θεό». Ο θάνατός του την επόμενη μέρα, ανήμερα της γιορτής του, άφησε το στράτευμα ορφανό. Με τον Καραϊσκάκη νεκρό, οι Άγγλοι Κόχραν και Τσέρτς επιβάλλουν το δικό τους παράλογο σχέδιο, κατά μέτωπο επίθεση στην πεδιάδα του Αναλάτου.
Αγνοώντας την εμπειρία των Σουλιωτών, η ελληνική δύναμη των 2.500 ανδρών προελάβει ακάλυπτη στο ανοιχτό πεδίο. Αποτέλεσμα, σφαγή. Το ηπικό του Κιουταχή σαρώνει τα πάντα. 1.000 Έλληνες πέφτουν νεκροί, ανάμεσά τους οι αφρόκρεμα των αγωνιστών, όπως ο Κώστας Μπότσαρης και ο Λάμπρος Φωτομάρας. Η Αθήνα μένει πλέον απροστάτευτη. Η Ακρόπολη παραδίδεται. Ο θάνατος του Καραϊσκάκη δεν ήταν απλά μια απώλεια. Ήταν το ισχυρότερο πλήγμα στο ηθικό των επαναστατών και η αρχή του τέλους για την πολιορκία της Ακρόπολης. Εσείς τι πιστεύετε? Ήταν ο θάνατός του δολοφονία για να ανοίξει ο δρόμος στα ξένα συμφέροντα? Γράψτε μας στα σχόλια τη γνώμη σας. Κάντε follow το History Box για περισσότερη δόση ελληνικής ιστορίας.